Ένα δεύτερο στοιχείο είναι τα απομνημονεύματα του ίδιου του Γρίβα και η συμπεριφορά του έναντι των κομμουνιστών. Η τακτική μας έναντι της αγγελικής προδοσίας, έτσι την χαρακτήριζε ο Γρίβας, και παρέμενε αμετάβλητος μέχρι τέλους, παρά την αντίδραση ισχυρών παραγόντων εν Κύπρο και εν Ελλάδη, μερίδος του ελληνικού τύπου και του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου. Τα ενάντια σε αυτήν την αντικομμουνιστική ιστερία του Γρίβα ο Μακάριος και την δολοφονία αριστερών, προς την οποία ουδεμία σημασία έδωκα, λέει ο Γρίβας. Εις τινάς μάλιστα έγραψε επιτιμητικά σε επιστολάς δια αυτήν επέμβαση του. Σελίδα τάδε, να τη λέω κιόλας, 223, για να προστρέχει κανένας. Δεν πρόκειται βεβαίως να αποκαλύψω το όλο σχέδιο εξουδετερώσεως πάσης κομμουνιστικής αντιδράσεως, το οποίο εφήρμοσα με συνετήν αιμονήν παρά τας ρηθίσας αντιδράσεις. Παρόλο που αντιδρούσαν, κατά τη γνώμη μου, μοναχείς παραγόντες της δεξιάς, ο Γρίβας επέμενε να εξοντώνει οι κομμουνιστές. Ως επληροφορήθην ο Αρχιεπίσκοπος εξεδήλωσε αντίληψη διάφορων της ειδικής μου ως προς τον τρόπο συμπεριφοράς έναντι των κομμουνιστών. Δεν ήλαξα γραμμή, διότι οι ακολουθουμένοι ήταν οι μόνοι ορθοί ως απέδειξαν τα αποτελέσματα. Η έναντι των κομμουνιστών τακτική ημών επέσυρεν την δυσμενή κριτική τόσο του Αρχιεπισκόπου όσο και διαφόρων άλλων κυπριακών παραγόντων, επιπλέον δε και του ελληνικού τύπου. Προσέξτε. Αυτή ήταν μια προδιαγεγραμμένη πολιτική από πλευράς του Γρίβα. Να χτυπήσει και τους κομμουνιστές. Στοιχεία τι έχετε, κύριε Χριστό? Το λοιπόν, εμένα τα στοιχεία μου λένε ότι ουδής από τους κομμουνιστές οι οποίοι δολοφονήθηκαν απεδείχθη είτε να συνεργαστεί με τους Εγγλέζους, είτε να προδώσει, είτε να κάνει οτιδήποτε σε βάρος του ένοπλου αγώνα της ΕΟΚ. Και έχω προκαλέσει πλήστες τόσες φορές. Και θέλω και τώρα να προκαλέσω. Και θα προκαλώ ώσπου να βγει η ψυχή μου. Δηλαδή και το πιστόλι στον κρόταφο να μου βάλετε. Θα προκαλώ για αυτό το πράγμα. Είναι θέμα τάξης και ηθικής. Είναι και θέμα πατριωτισμού, αν θέλετε. Είναι και θέμα, δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω. Είναι από πλευράς της Ένωσης των Αγωνιστών. Είναι καθήκον να δώσει στοιχεία εφόσον υπάρχουν. Και αν υπάρχουν στοιχεία τα οποία αποδεικνύουν ότι οποιοσδήποτε από αυτούς τους αδικοδολοφονηθέντες ανθρώπους εδολοφονήθηκε δίκαια, μάλιστα, να το παραδεχτούμε. Εάν όμως και δεν υπάρχουν, για 40 χρόνια ζητούμε αυτά τα στοιχεία. Και επαναλαμβάνω, θα ζητώ ακόμα 40 αν ζήσω αυτά τα στοιχεία. Υπήρξαν κάτι από την αντίθετη πλευρά, στοιχεία από πλευράς της Ενώσεως Αγωνιστών που να επιβεβαιώνουν αυτές τις δικές σας υποψίες ή ισχυρισμούς, κύριε Χριστόφια? Υπήρξαν? Να αναφέρω δύο περιπτώσεις, κύριε Παύλου, με έχετε βοηθήσει διέλαθεν της μνήμης μου. Πήγα στην Χλώρακα το 1991, αν δεν με πατάει η μνήμη μου, ή αρχές του 1992, στο μνημόσυνο του Κλεάνθους. Αριστερός, ο οποίος εδολοφονήθη επί εποχής της ΕΟΚΑ. Και εκεί έκανα έκκληση πράγματι προς στον πατριωτισμό των αγωνιστών, να δικαιωθεί ο άνθρωπος εφόσον οι δικοί του προσπάθησαν και όντως κάποιοι αγωνιστές παραδέχτηκαν ότι ο άνθρωπος άδικα είχε δολοφονηθεί. Είχαν παραδεχτεί αγωνιστές? Μάλιστα, θα σας πω συγκεκριμένο στοιχείο. Στην εκκλησία εκείνη την ημέρα, προς τιμήν του αγωνιστής της ΕΟΚΑ, ο κύριος Ρουσότης, ήρθεν και κατέθεσε στεφάνι. Το λέω και συγκινούμε αυτό το πράγμα. Κατέθεσε στεφάνι ο άνθρωπος και παραδέχτηκε ότι ήταν ένα τραγικό λάθος. Να κάτι το οποίο τιμά και τον κύριο Δρουσότη και θα τιμούσε και ολόκληρη την ΕΟΚΑ εάν αυτή η παραδοχή έγινε επίσημα πια και από την Ένωση των Αγωνιστών, από αυτούς οι οποίοι σήμερα θεωρούν τον εαυτόν τους εκπροσώπους εκείνου του απελευθερωτικού, του ένοπλου αγώνα της ΕΟΚΑ. Είναι άτομα τα οποία θυσιάστηκαν, έθεσαν τον εαυτόν τους σε κίνδυνο. Δεν πρέπει να αμφισβητείτε αυτό, κύριε Χριστόφια. Δεν αμφισβητήσα, κύριε Παύλου, τίποτε. Όχι, είπετε αυτούς οι οποίοι σήμερα... Ναι, θεωρούν ότι εκπροσωπούν εκείνη την περίοδο. Ναι. Δικαιωματικά. Δεν αμφισβητώ τίποτε. Απολύτως τίποτε δεν αμφισβητώ.
θεώρησα ότι ήταν γι' αυτό παρανέφερα. Ανεξάρτητα του αν υπήρξαν και άνθρωποι οι οποίοι μπήκαν και στην ΕΟΚΑ Β αργότερα κλπ. Έτερον εκάτερον όμως. Και είναι άλλο κεφάλαιο αυτό. Δεν αφιζητώ ότι έλαβαν μέρος. Γιατί να αφιζητήσω ότι ο Γιαννάκης, ας πούμε, ο κύριος Μάτσης έλαβε μέρος στον αγώνα. Και τιμώ τον Γιαννάκη τον Μάτση. Μάλιστα. Έχω τις απόψεις μου όμως για εκείνους τους αγωνιστές οι οποίοι αργότερα μπήκα στην ΕΟΚΑ Β. Έτερον εκάτερον και κανένας δεν έχει δικαίωμα να μην έχω την άποψη μου. Δεύτερη περίπτωση. Ανδρέας Σακάς από τα Πέρα Ορεινής. Έχω ενυπόγραφες στο χέρι μου δηλώσεις περιφερειαρχών της ΕΟΚΑ εκείνης της εποχής που παραδέχονται οι άνθρωποι έντιμα ότι ήταν λάθος η δολοφονία του Σακά. Δεν ήταν προδότης ο άνθρωπος. Το λένε ευθαρσώς, τα έχω στο χέρι μου αυτά τα πράγματα. Και θα συνεχίσω. Λένε και γιατί, για λόγους να ακούσουμε. Έγινε λάθος, δεν αυτοί οι οποίοι σας λένε είναι ότι. Απλά έτσι, έγινε λάθος. Είναι λάθος, λένε. Δηλαδή τους είπαν ότι έκαναν αυτό ή το άλλο και παραδέχονται σήμερα ότι ήταν λάθος. Μάλιστα. Αυτοί οι άνθρωποι. Ναι, είναι λάθος. Να παρακαλέσω σε αυτό το σημείο, κύριε Χριστόφη. Να, δύο περιπτώσεις, κύριε Παύλου, δύο περιπτώσεις που ήδη οι άνθρωποι ευρήκαν την δύναμη και μπράβο τους. Αυτό το πράγμα, ξέρετε, επουλώνει πληγές. Είναι μεγάλη υπόθεση. Πολύ μεγάλη υπόθεση για ολόκληρο τον Κυπριακό λαό. Θα περάσω αμέσως στον κύριο Λυσαρίδη να ακούσουμε πώς τοποθετείτε σε αυτό. Θα δώσω και την ευκαιρία στον κύριο Μάτση. Αλλά τότε, εφόσον μου δώσετε την ευκαιρία, μία ερώτηση ξανά προς τον κύριο Χριστόφια. Δέχεστε, κύριε Χριστόφια, διότι θα πάω μετά με ανάλογο ερώτημα και προς τον κύριο Μάτση, ότι μέσα στα πλαίσια ενός συνωμοτικού, αντάρτικου αγώνα, ότι ήταν δυνατό να συμβούν και αυτά τα πράγματα χωρίς κατά ανάγκη να είναι η συνειδητή επιλογή, δολοφονήστε αυτούς τους ανθρώπους. Δέχομαι, κύριε Παύλου, ότι είναι δυνατόν, όμως είναι πολλοί αυτοί οι άνθρωποι. Και είναι κατ' εξακολούθηση που γίνεται αυτό το πράγμα. Ο κύριος Μάτσης είπε προηγούμενο ότι δεν ήταν δυνατόν η ΕΟΚΑ να κάνει τέτοιο πράγμα και δεν ήταν δυνατόν ο Γρίβαν να κάνει τέτοιο πράγμα. Εγώ έχω όμως ομολογία άλλου συναγωνιστή του κύριου Μάτση, εξίσου έγκυρου πολιτικού προσώπου, που λέει ότι ήταν το πιο εύκολο πράγμα να προσεγγίσει ένας τον Γρίβα και να του πει τούτος είναι κομμουνιστής και να δώσει διαταγή να τον εκτελέσουν. Απλά γιατί ήταν κομμουνιστής. Μάλιστα. Απλά γιατί ήταν κομμουνιστής. Και κοιτάξτε γιατί ήταν εύκολο. Προσέξτε. Εγώ θέλω ο ιστορισμός για μένα στην εκτίμηση διαφόρων γεγονότων είναι εκ των όνου κάνευ. Ο Γρίβας εξεκίνησε τη σταδιοδρομία του από την Ελλάδα με πολύ διαφορετικές προδιαγραφές. Ήταν κομμουνιστικοφάγος ο άνθρωπος. Ανεξάρτητα από τα γεγονότα τα οποία επεσυνέβησαν μετά εμφύλιος πόλεμος κλπ. Μιλώ για την περίοδο του 40-45. Αυτό είναι σίγουρα που γνωστό. είναι ωστόσο, κύριε Μάτση, καταγραμμένο στην ιστορία. Κάτι το οποίο δεν πρέπει να ξεχνάμε είναι ότι τον Γρίβα επέλεξε ο Αρχιεπίσκοπος ως επικεφαλής της Εθναρχίας, η οποία επίσης Εθναρχία την τότε εποχή και για αργότερα, με συγχωρείτε, ήτο βασιλόφρον και αντικομμουνιστική η στάση της. Αυτό είναι αλήθεια. Δηλαδή, θέλω να πω ότι πρέπει να δούμε ίσως, όπως σωστά είπετε και εσείς νωρίτερα, το σύνολο των δεδομένων της εποχής εκείνης. Να μου επιτρέψετε να πω όμως, να ισχυριστώ ότι το Γρίβα δεν τον επέλεξε ο Αρχιεπίσκοπος. Αυτό είναι κάτι το οποίο πιστεύω ότι δεν είναι ιστορικά σωστό. Τον επέλεξε ο ίδιος. Το είπα διότι με βάση όλα όσα έχω διαβάσει αυτό ήταν. Αλλά. Με συγχωρείτε. Δυστυχώς. Τον επέλεξε. Αλλά. Δεν τον επέλεξε ή τον επέλεξε. Είναι σημαντικό να μπορεί και να τον επέλεξε. Μπορεί και να τον επέλεξε. Να το πάρω σαν δεδομένο ότι τον επέλεξε. Ο Αρχιεπίσκοπος πλήστες τόσες φορές διεφώνησε με την δολοφονία κομμουνιστών. Με συγχωρείτε. Έκανε τη δολοφονία υπάρχει εδώ η ρίση του, την έχω υπογραμμισμένη και την αναφέρω ότι σφάλμα ή το υφώνει γυναικοπαίδων και Άγγλων. Μάλιστα. Και μεγαλύτερο σφάλμα οι εκτελέσεις κομμουνιστών. Αυτό λέει ο Κρανιδιώτης ότι του είπε ο Αρχιεπίσκοπος. Απλώς επειδή πρέπει να λέμε όλα τα δεδομένα της εποχής εκείνης, γεγονός παραμένει ότι τουλάχιστον με βάση τα όσα έχουμε διαβάσει, είναι ο Αρχιεπίσκοπος που είχε τον τελευταίο λόγο στην επιλογή του στρατιωτικού, γιατί υπήρχαν και άλλες επιλογές, όπως όλοι καλά ξέρουμε, αλλά ήτο και επίσης το γεγονός ότι η Εθναρχία ήτο τοποθετημένη σαφώς εναντίον του κομμουνισμού. Βέβαια. Δεν είναι? Βεβαίως. Αυτό το έθεσα.